Αυτοί είναι οι δύο τρόποι με τους οποίους μπορεί να μειώσει το κόστος σε μια επέμβαση αυξητικής στήθους. Είναι κάτι που πολύ συχνά μου το ζητάνε οι ασθενείς, οι οποίοι είτε δεν μπορούν είτε δεν θέλουν να διαθέσουν το budget για μια τέτοια επέμβαση. Ο πρώτος τρόπος είναι να ζητήσεις μια κλινική χαμηλότερου κόστους. Προφανώς υπάρχουν διακυμάνσεις όσον αφορά τα νοσήλια ανακλινική. Αυτό όμως που έχει μεγαλύτερη σημασία είναι να επιλέξεις μια κλινική η οποία πάνω απ' όλα να είναι ασφαλής και να πληρεί τις απαραίτητες προδιαγραφές προκειμένου να γίνει το χειρουργείο σου σωστά χωρίς κανένα κίνδυνο. Ο δεύτερος τρόπος είναι να επιλέξεις ενθέματα σιλικόνης χαμηλότερου κόστους. Υπάρχουν διάφορες εταιρείες που κατασκευάζουν ενθέματα σιλικόνης και σε αυτή την περίπτωση το εύρος των τιμών ποικίλει. Αυτό που πρέπει να γνωρίζεις είναι ότι υπάρχουν ενθέματα σιλικόνης τα οποία πληρούν όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας. Και υπάρχουν και κάποια άλλα τα οποία μπορεί να είναι χαμηλότερης ποιότητας. Μην ξεχνάμε ότι αποτελούν ξένα σώματα και πρέπει να επιλέγουμε υλικά τα οποία να έχουν εφόρου ζωής εγγύηση για το σώμα σου. Η κλινική στην οποία θα κάνεις την επέμβαση είναι κάτι με το οποίο πρέπει να νιώθεις τόσο καλά εσύ όσο και ο γιατρός σου. Γιατί στο τέλος της ημέρας εκείνος έχει την ευθύνη για σένα και οφείλει να εξασφαλίσει το καλύτερο δυνατό χειρουργείο για σένα. Όσον αφορά το δεύτερο, στα ενθέματα σιλικόνης δεν κάνω κανένα συμβασμό. Πάντα επιλέγω ενθέματα τα οποία έχουν την απαραίτητη πιστοποίηση προκειμένου με ασφάλεια να τοποθετήσουν στον οργανισμό σου. Αν δεν έχεις τα χρήματα για να κάνεις αυτή την επέμβαση, μην συμβιβαστείς. Είναι προτιμότερο να καθυστερήσεις την επέμβασή σου από το να κάνεις κάτι από βιασύνη και μετά να το μετανιώσεις και να έχεις πρόβλημα. Είμαι ο Νικόλαος Μουστάκης, πλαστικός, αισθητικός και πανορθωτικός χειρουργός, και αν έχεις οποιαδήποτε απορία που αφορά το κόστος μιας τέτοιας επέμβασης, στείλ μας μήνυμα και εμείς θα σου απαντήσουμε.